Τίτλος: Το χαμένο νησί της Μινίσκαρ. Αφιερωμένο σε όλα τα μικρά στομαχάκια με φαντασία. Μια φορά και έναν καιρό, βαθιά στον παγωμένο ωκεανό, υπήρχε ένα βυθισμένο νησί που το έλεγαν Μινίσκαρ. Κανείς δεν ήξερε πως εκεί ζούσαν ήρωες, φτιαγμένοι από φαγητό. Στο νησί αυτό βασίλευε η φαγητούπολη. Ήρωες όπως ο Μπατ Μπέργκερ, η Σούπα Γκούντερ Γκούμαν, ο Φλάζ Μακαρονάς και η Γλυκοκορίνα προστάτευαν την οστιμιά. Όμως μια μέρα ένα παλιό κουτάλι χάρτης βρέθηκε στην παραλία του νησιού. Έδειχνε τον χαμένο φούρνο του χρυσού κρουασάν. Ξεκίνησαν όλοι μαζί μια νόστιμη αποστολή. Πέρασαν από τα ζαχαρωτά δάση, τις πιτσοσπηλιές και τα γλυφοσύννεφα με μαστίχα. 6 βρήκαν τον φούρνο. Αλλά δεν είχε χρυσό, είχε αγκαλιές, παραμύθια και συνταγές αγάπης. Καληνύχτα! Και από τότε κάθε βράδυ στη Μινίσκαρ, ο αέρας μυρίζει αγκαλιά και κανέλα. Καληνύχτα, μικρέ ήρωα. Τα αστέρια ψιθυρίζουν το δικό σου τραγούδι.